Γεια σε όλους. Συνεχίζουμε τα βίντεό μας. Είδαμε στα προηγούμενα βίντεο κάποια πράγματα για τις σελίδες. Πάμε να δούμε λίγο εδώ που λέει ρυθμίσεις. Εδώ βλέπουμε έχει κάποιες ρυθμίσεις για διάφορα πράγματα. Πρώτα απ' όλα είναι το γενικά. Εδώ πέρα μας λέει τι πακέτο έχουμε, τι αποθηκευτικό χώρο, τι bandwidth. Φυσικά, άμα θέλουμε να κάνουμε μια συνδρομή, να πληρώσουμε, όλα αυτά αυξάνονται. Αλλά μπορούμε και δωρεάν και μας δίνει αυτά εδώ. Άμα θέλουμε ένα domain διαφορετικό από αυτό εδώ που βλέπουμε, πρέπει να πληρώσουμε. Μέχρι στιγμής είναι αυτό εδώ το domain name μας. Θα δούμε και αναλυτικά πράγματα γι' αυτό. Το ίδιο και για email, πρέπει να αναβαθμίσουμε άμα θέλουμε να έχουμε email της ιστοσελίδας μας. Εδώ πέρα είναι ότι μπορούμε να συνεργαστούμε με άλλους, να προσκαλέσουμε να διαχειρίζονται τη σελίδα μας. Εδώ είναι κάποιες γενικές ρυθμίσεις, το όνομα της σελίδας μας μπορούμε να τα αλλάξουμε. Αν θέλουμε να είναι ενταγμένοι σε μηχανές αναζήτησης ή όχι, όπως το Google. Εδώ κάποιες συνδέσεις με το Google, με κάποιες λειτουργίες του Google. Εδώ είναι επεξεργασία Barracuda. Εδώ είναι κάποιες ρυθμίσεις με LO. Και εδώ μπορούμε να προσθέσουμε κώδικα. Εδώ βλέπουμε κάποια πράγματα για το σχεδιασμό. Μπορούμε να κάνουμε αλλαγή χρωμάτων, γραμματοσυράς, διάταξη σελίδας, κουμπιά και διάφορα άλλα. Το favicon, αυτό εδώ πάνω αριστερά, το favicon, το εικονίδιο. Μετά έχει εδώ για online κατάστημα, backup, γλώσσες και blog. Απλά κάποιες λειτουργίες στη δωρεάν έκδοση δεν μας δίνει δυνατότητα και πρέπει να αναβαθμίσουμε. Θα πούμε σε άλλο βίντεο σχετικά. Αυτές είναι κάποιες γενικές ρυθμίσεις που έχει. Εδώ είναι η διαχείριση του blog μας, των δημοσιεύσεων. Εδώ αριστερά βλέπετε όλες τις δημοσιεύσεις που έχουμε κάνει. Εδώ μπορούμε να κάνουμε και προγραμματισμό δημοσίευσης, να περιορίσουμε την πρόσβαση και κάποια πράγματα SEO. Και εδώ είναι ο τίτλος. Και από εδώ μπορούμε να κάνουμε νέα δημοσίευση. Μπορούμε να γράψουμε τι ετοιμάζουμε. π.χ. 1 και μας εμφανίζει το άρθρο. Εδώ μπορούμε να γράψουμε και επίσης έχει εμφανιστεί και στις δημοσίευσεις του blog μας.